Γεια σας. Θα ήθελα να σας δείξω 3 συστήματα τοποθέτησης. Για τις σανίδες του PergDeck, ο πρώτος από αυτούς είναι το πατέντο μας, το οποίο ονομάζαμε υπεργρήγορο σύστημα. Σε τι συνίσταται η υπερταχύτητά του? Το γεγονός ότι επιταχύνει την τοποθέτηση των σανίδων του PergDeck έως και 5 φορές, και αυτό συμβαίνει επειδή καταφέραμε να εξαλείψουμε όλες τις τρυπήματα και τις βίδες, κάτι που σε επιφάνεια περίπου 10 τετραγωνικών μέτρων αντιστοιχεί σε 360 ενέργειες που δεν χρειάζεται πλέον να κάνουμε. Μόνο στην αρχή και στο τέλος της βεράντας χρησιμοποιούμε βίδες για τα κλιπ εκκίνησης και για την τοποθέτηση της τελευταίας σειράς σανίδων. Εντάξει, πώς λειτουργεί λοιπόν? Είναι πολύ απλό. Εδώ έχουμε ήδη τοποθετημένη από τη μία πλευρά τη σανίδα με το κλιπ εκκίνησης. Τώρα βάζουμε τα κλιπ στα δοκάρια, τσικ και τσικ, γυρίζουμε το βέλος προς τη σανίδα, πιέζουμε και μπουμ, έτοιμο. Τώρα βάζουμε την επόμενη σανίδα και τη χτυπάμε με ένα καουτσούκ σφυρί. Παρακαλώ παρατηρήστε πόσο έξυπνη είναι η κατασκευή του κλιπ. Αυτά τα δόντια χρησιμεύουν για να μπλοκάρουν το κλιπ από την κίνηση, αλλά αυτό συμβαίνει μόνο όταν το κλιπ σηκωθεί, όταν τοποθετήσουμε τη δεύτερη σανίδα σε αυτό. Τώρα θα ήθελα να δείξω το παραδοσιακό σύστημα με τα πλαστικά κλιπ. Σε αυτό το σύστημα χρησιμοποιούμε μαύρες βίδες και στοιχεία στερέωσης, τα οποία είναι σχεδόν αόρατα ανάμεσα στις σανίδες. Τοποθετούμε την πρώτη σειρά σανίδων στα κλιπ εκκίνησης. Στη συνέχεια, εφαρμόζουμε το πλαστικό κλιπ στερέωσης και μέσω της οπής που υπάρχει σε αυτό, τρυπάμε το δοκάρι με τρυπάνι, μετά τοποθετούμε την επόμενη σανίδα. Ένας καλός τρόπος είναι να προβιδώσουμε την πλαστική βίδα στο κλιπ. Κρατώντας το βίδα, εισάγουμε τα κλιπ ανάμεσα στις σανίδες και τα τοποθετούμε πάνω από την τρύπα που έχουμε τρυπήσει στο δοκάρι. Τα βιδώνουμε με το παρεχόμενο στο σετ κατσαβίδι. Αφού τα βιδώσουμε, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία μέχρι να ολοκληρωθεί η τοποθέτηση. Πλεονέκτημα αυτού του συστήματος είναι η δυνατότητα αποσυναρμολόγησης οποιασδήποτε σειράς σανίδων. Αν προκύψει τέτοια ανάγκη, αρκεί τότε να ξεβιδώσουμε τις βίδες και από τις δύο πλευρές των σανίδων που θέλουμε να αφαιρέσουμε, τραβάμε τα κλιπ από την ελεύθερη άκρη και οι σανίδες μας είναι έτοιμες για αφαίρεση. Αξίζει να θυμόμαστε ότι θα χρειαστούμε τότε το κατσαβίδι που χρησιμοποιήσαμε κατά την τοποθέτηση. Στο τέλος, θα ήθελα να δείξω την τοποθέτηση των σανίδων PergDeck με τη βοήθεια μεταλλικών κλιπ. Είναι το κλασικό και πιο κοινό σύστημα. Η αρχή της τοποθέτησης είναι ανάλογη με τις προηγούμενες εκδόσεις. Αφού τοποθετήσουμε την πρώτη σανίδα στα κλιπ εκκίνησης, προσαρμόζουμε τα κλιπ τοποθέτησης σε αυτά. Τρυπάμε το δοκάρι και το βιδώνουμε με το κατσαβίδι. Τώρα βάζουμε τη σανίδα στο μεταλλικό κλιπ, τη χτυπάμε με σφυρί και προσθέτουμε τα επόμενα κλιπ και τα βιδώνουμε διαδοχικά. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Ελπίζω ότι αυτή η παρουσίαση θα σας βοηθήσει στην επιλογή του κατάλληλου συστήματος τοποθέτησης για την βεράντα σας. Όλα τα 3 συστήματα μπορείτε να τα αγοράσετε από την ιστοσελίδα μας bergda.com. Σας προσκαλούμε!